Μια ψυχή έρχεται στον υλικό κόσμο, καθαρή και με τη λάψη της αγνότητας. Ένας πυθύρας που αποκολλήθηκε από τον ίδιο τον δημιουργό της, με τη θεϊκή λάψη, να ζήσει μια νέα ζωή μέσα στην ύλη, μια νέα ευκαιρία που θα καθορίσει την εξέλιξη των επόμενων κύκλων της ύπαρξής της. Έως τα 7 της χρόνια, αυτή η αγνότητα αρχίζει να σβήνει και ότι θεϊκό αντικαταστείται με παράστα, ελαττώματα και επιθυμίες. Κάθε νέα μέρα, όλο και πιο πολλά παράστα εισβάλλουν μέσα μας και ότι θεϊκό και αγνό αρχίζει να χάνει τη λάψη του, αλλά και την εξουσία και τον έλεγχο. Η ψυχή ολοκληρώνεται στην ενηλικίωση, όπου το θεϊκό μέρος, η ελεύθερη συνείδηση, έχει αποκατασταθεί με παράστα και ελαττώματα, που η κάθε ψυχή τα φέρει μέσα της από προηγούμενες υπάρξεις. Η ψυχή ξεκινά νέο ταξίδι στη ζωή, χωρίς επίγνωση της προηγούμενης κατάστασης ύπαρξης, με μια κενή μνήμη, αλλά και με παράστα προηγούμενων υπάρξεων, που αμέσως αρχίζουν να παίρνουν τον απόλυτο έλεγχο και οι επιθυμίες να παίζουν το σημαντικότερο ρόλο. Κάθε ελάττωμα παίρνει τον έλεγχο και κάθε επιθυμία υπνοτίζει όλο και περισσότερο τη συνείδησή μας. Αυτή η διαδικασία της νέας εισάρκωσης έχει το σκοπό της και τίποτα δεν συμβαίνει στην τύχη. Αν η ψυχή δεν έμπαινε σε αυτή τη διαδικασία, δεν θα μπορούσε να ισορροπήσει και δεν θα είχε ποτέ την ευκαιρία να ελευθερωθεί από τα δεσμά των προηγούμενων κύκλων υπάρξεων. Ακόμα και αυτά τα ψυχικά παράστα είναι μια διαδικασία που πρέπει κάθε ψυχή να την περάσει και να αποδείξει την αξία της. Στο πνεύμα τίποτα δεν χαρίζεται και τίποτα δεν δίνεται χωρίς αξία. Οι δοκιμασίες και οι προκλήσεις είναι η μοναδική ευκαιρία που μια ψυχή μπορεί να ελευθερωθεί. Μια ανώτερη θεϊκή δύναμη, ο εσωτερικός Θεός, η ανώτερη θεϊκή μητέρα, η ιερή φλόγα προσπαθεί με κάθε τρόπο, σε όλη τη διάρκεια της νέας ζωής, να αφυπνίσει τη συνείδηση της ψυχής. Η ψυχή θα βαδίσει στον νέο δρόμο της ύλης, με ένα νέο φυσικό κόσμο και θα έχει την ελεύθερη βούληση στις πράξεις και στις επιθυμίες των ελαττωμάτων της, που έχει δημιουργήσει η ίδια από προηγούμενες υπάρξεις, με ένα και μοναδικό σκοπό: να κατανοήσει και να αποβάλει όλα αυτά τα παράστα που κουβαλά από ύπαρξη σε ύπαρξη, να καταλάβει την αναγκαιότητα της κάθαρσης και να δώσει την τελική μάχη. Κάθε μικρό παράστο έχει σύμμαχο έναν ολόκληρο στρατό που η ψυχή πρέπει να αντιληφθεί και να τα πολεμήσει, ώστε στον επόμενο κύκλο ύπαρξης να είναι ελεύθερη και να ανέβει ένα ανώτερο επίπεδο ύπαρξης, ανώτερο κόσμο. Δυστυχώς οι περισσότερες ψυχές επαναλαμβάνουν το ίδιο και το ίδιο λάθος και δεν βλέπουν τους δαίμονες που κρύβουν μέσα τους και φτάνουν ξανά στο φυσικό θάνατο χωρίς να έχουν αποβάλει κανένα παράστο, αλλά να έχουν προσθέσει και πολλά περισσότερα για την επόμενη κατώτερη ύπαρξή τους σε κατώτερους κύκλους. Ανθρώποι που βλέπουν τα δικά τους ελαττώματα για ελαττώματα άλλων, αδιόρθωτοι εγωιστές, κρίνουν μόνο τους άλλους, ενώ οι ίδιοι έχουν μόνο παράστα μες στην ψυχή τους. Ψυχές χωρίς καμιά αξία. Το άδικο των άλλων το κάνουν δίκαιο για τους εαυτούς τους. Την προδοσία τη μετατρέπουν στο προσωπικό συμφέρον. Το μίσος και την εκδίκηση σε δικαιοσύνη. Την απιστία σε πίστη. Όλα για ένα εγωιστικό συμφέρον. Σκορπούν παντού πόνο και αδικία. Όλοι αυτοί νομίζουν και νιώθουν ότι είναι οι καλύτεροι άνθρωποι. Και αν τολμήσει κάποιος να πει το αντίθετο, τότε η λασπολογία και τα ψέματά τους θα γίνουν σκοπό ζωής και την εξόντωση αυτού που τόλμησε να πει την αλήθεια. Αν η ψυχή δεν καταλάβει τα παράστα και τα δαιμόνια που φέρει μέσα της, ποτέ δεν θα δει την πραγματικότητα και ποτέ δεν θα καταλάβει το σκοπό της. Ο εχθρός είναι μέσα μας και παραμονεύει κάθε στιγμή να εκδηλωθεί. Η ψυχή που πιστεύει ότι είναι ελευθερωμένη από όλα αυτά τα παράστα είναι καταδικασμένη και έχει χάσει κάθε ευκαιρία για τον ιερό σκοπό της. Αν ήταν όπως πίστευε ελευθερωμένη, δεν θα ήταν σε αυτόν τον κύκλο υπάρξεων, αλλά σε έναν άλλο, ανώτερο πέραν της ύλης. Όλοι εμείς που βρισκόμαστε εδώ στην ύλη πρέπει να δώσουμε την εσωτερική μας μάχη και να θανατώσουμε με την ιερή φωτιά όλα αυτά τα παράστα που κουβαλάμε από προηγούμενες υπάρξεις, να ξυπνήσουμε την ιερή φλόγα, την ελεύθερη θεϊκή συνείδηση.
Να δούμε προς τα μέσα τον ίδιο μας τον εαυτό αντικειμενικά και να κατανοήσουμε τα πόσα ψυχικά σκουπίδια και παράστα έχουμε φορτώσει στις πλάτες μας, πριν έρθει η ώρα που θα δώσουμε λόγο μπροστά στη Θεία Δικαιοσύνη. Ό,τι βλέπουμε σε άλλους είναι μόνο τα δικά μας ελαττώματα που προσπαθούν να κρυφτούν πίσω από τις εγωιστικές μας αντιλήψεις. Ο χρόνος τελειώνει και εμείς απλά βαδίζουμε προς την κάθοδο των κατώτερων κύκλων υπάρξεων. Τώρα αμέσως πρέπει να ανάψουμε τη φωτιά που θα κάψει κάθε παράστατο. Τώρα, αυτή τη στιγμή πρέπει να σηκώσουμε το λάβαρο του πολέμου και να κηρύξουμε τον πόλεμο στον ίδιο μας τον εαυτό. Αύριο θα είναι αργά. Η πορεία μας θα έχει σφραγιστεί και θα είναι αμετάκλητη. Εύχομαι ολόψυχα αυτό το ταξίδι στην ύλη να είναι ευκαιρία για όλους μας. Να ξυπνήσουμε από το λίθαργο και να δούμε το φως που φωτίζει το μυστικό μονοπάτι της γνώσης και της αλήθειας.